από τις 9 Αυγούστου με τον Τουρκοκύπριο ηγέτη, με βάση τους τρεις γνωστούς άξονες, θα μπορούσαμε να έχουμε τώρα τους όρους αναφοράς, όπως έχει ζητήσει ο Γενικός Γραμματέας, όπως επίσης θα μπορούσε να συγκληθεί και η άτυπη διάσκεψη, η οποία έχει προταθεί να γίνει με το σχήμα των συμμετεχόντων στην διάσκεψη του Κράμ Μοντανά, προκειμένου να αποφασιστούν και οι διαδικασίες για την επανέναρξη των διαπραγματεύσεων το ταχύτερο δυνατόν. Αυτή είναι η θέση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ελπίζουμε ότι θα υπάρξει επικοδομητική συνεργασία στην συνάντηση στο Βερολίνο, ούτως ώστε να ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις το συντομότερο δυνατόν. Αυτή είναι η δική μας τοποθέτηση. Να πούμε επίσης ότι σε ένα ξεχωριστό κεφάλαιο οι πολιτικοί αρχηγοί έτυχαν επίσης ενημέρωσης και από τον Υπουργό Εξωτερικών για τις αποφάσεις που οριστικοποιήθηκαν, συγκεκριμενοποιήθηκαν με το νομικό πλαίσιο που χρειαζόταν για τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου για έναντι των έκνομων ενεργειών και των παραβιάσεων που κάνει η Τουρκία, αποφάσεις που λήφθησαν από το Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων αυτή τη Δευτέρα. Από την τηλεδιάσκεψη που έγινε μεταξύ της κυρίας Λουτ και των διαπραγματευτών, πρόκειψε κάτι νέο, κύριε εκπρόσωπε? Δεν υπάρχει λόγος αυτή τη στιγμή, μάλιστα, εν όψη του γεγονότος ότι σε μερικές εβδομάδες θα γίνει συνάντηση στο Βερολίνο, δεν υπάρχει λόγος να μπούμε σε λεπτομέρειες. Οι πολιτικοί αρχηγοί ενημερώθηκαν. Εκείνο το οποίο είναι ξεκάθαρο είναι το ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει διαμηνήσει και μέσω του μονίμου αντιπροσώπου μας στα Ηνωμένα Έθνη ότι η δική μας πλευρά είναι έτοιμη να συνομολογηθούν οι όροι αναφοράς, όπως ακριβώς είναι η συνεννόηση που υπάρχει, χωρίς να υπάρξουν προαποφάσεις που να προδικάζουν την πορεία των διαπραγματεύσεων, διότι ο αντικειμενικός σκοπός είναι να ξεκινήσουν ξανά οι διαπραγματεύσεις. Από τη χθεσινή συνάντηση έσωσε το πόδι και ο λιγόλεπτη με τον Γενικό Γραμματέα, επιβεβαιώθηκαν οι πληροφορίες που έρχονταν στη Λευκοσία για τη στάση της Τουρκίας, δεδομένου ότι ο κύριος Γκουτέρες συναντήθηκε και με τον κύριο Τσαβούσογλου και με τον κύριο Ερντογάν πάρα πολύ πρόσφατα? Πράγματι, τα Ηνωμένα Έθνη, ο Γενικός Γραμματέας έχουν κάνει τις επαφές τους. Ο Πρόεδρος είχε την ευκαιρία χτες να έχει μια πολύ σύντομη συνομιλία με τον Γενικό Γραμματέα, όπου βεβαίως κατέληξαν στο ότι προσβλέπουν στην συνάντηση και θα τα πούν στη συνάντηση που θα έχουν στις 25 Νοεμβρίου. Επιβεβαιώστε μας μόνο αν υπήρξε ενημέρωση.